10η αγωνιστική λοιπόν σήμερα. Είμαστε στο γήπεδο του Ρησίου. Ένα πάρα πολύ ωραίο γήπεδο να πω την αλήθεια. Έτσι, ωραία κερκετούλα, ποτηράκια από πίσω. Ωραίο βαϊπάκι. Βέβαια πάρα πολύ αέρας, δηλαδή σχεδόν αντίστοιχο με το που πήγα εδώ πέρυσι. Θυμάστε, δηλαδή δεν ξέρω αυτό πόσο καλό θα είναι για τον αγώνα σήμερα και πόσο θα δυσκολέψει. Επίσης όμως πριν πούμε στο παιχνίδι, θέλω να κάνω και μια υποσημείωση, ας πούμε. Γιατί ρωτάτε πολύ για την κόκκινη του Μαντ και την αποβολή του. Αρχικά, όπως και ο ίδιος είπε στα δικά του media, προφανώς όντως στο σκηνικό εκεί και αυτός έβρισε και φταίει εννοείται και ήταν δίκαιη η κόκκινη κάρτα που έλαβε. Παρ' όλα αυτά, για κάποιο λόγο, ο διαιτητής του προηγούμενου μάτς, ο Γιώργος Ντάκος, πήγε και έγραψε στο φύλλο αγώνα για χτυπήματα και στους δύο παίκτες. Ενώ και στους δύο δεν ίσχυε, ούτε στο Μάντνεϊ δηλαδή, ούτε στον αντίπαλο, κανένας δεν χτύπησε τον άλλον. Λόγω αυτού, επειδή στο φύλλο αγώνα γράφτηκε αυτό, η ΕΠΟ έγραψε 3 αγωνιστικές και στους δύο, και στο Μάντ και στον άλλο παίκτη, που ήταν εντελώς άδικη απόφαση. Άμα δείτε τα clips, έχει ανεβάσει και ο Μάντνεϊ όλο το σκηνικό εκεί πέρα. Δεν υπήρξε ποτέ χτύπημα, υπήρχε σίγουρα λογομαχία. Αλλά από τους δύο αυτούς που πήραν κόκκινη, ούτε από τον Μάντνεϊ ούτε από τον αντίπαλο, δεν υπήρχε χτύπημα. Λόγω αυτού λοιπόν, λόγω της πολύ κακής απόφασης αυτού του κύριου Ντάκου, ο Μάντ για 3 μάτς θα είναι εκτός, δηλαδή και στο σημερινό και σε άλλα 2. Δυστυχώς δεν μπορεί να γίνει έφεση γι' αυτό. Πρέπει η έφεση να πάει με δικηγόρους στην ΕΠΟ και να περιμένουμε πόσο καιρό και είναι πανάκριβο. Το οποίο πολλές φορές μπορεί και να μην δουλέψει, οπότε δεν αξίζει. Αλλά χάνουμε δυστυχώς το Μάντνεϊ για 3 αγωνιστικές, το οποίο είναι πολύ κρίμα. Καθώς είναι και δύσκολοι αγώνες, είναι σημαντικοί αγώνες για να πάμε στην πρωτιά. Τι να κάνουμε, είναι για αυτά μέσα στο παιχνίδι. Απλά έτσι νιώθουμε λίγο αδικία γιατί είναι σοβαρό. Είναι 3 αγώνες αποκλεισμός χωρίς κανέναν λόγο. Εντελώς. Καλησπέρα σε όλους. Λοιπόν, αρχικά αυτό που ήθελα να πω είναι ότι ξέρετε ότι πέρα από το πρωτάθλημα κυνηγάμε και έναν απότερο στόχο, ένα ρεκόρ με τα 3 σερί πρωταθλήματα. Και υπάρχει λόγος που καμία ομάδα 100 χρόνια τώρα δεν το έχει καταφέρει. Και ο λόγος είναι ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να κρατήσεις τον ίδιο ενθουσιασμό 3 σερί χρονιές, την ίδια δίψα, την ίδια φιλοδοξία, πέρα από ικανότητες κτλ. Προκειμένου να πετύχεις κάτι που δεν μπορεί να κάνει κανείς άλλος. Δηλαδή να δώσεις παραπάνω από τον εαυτό σου, ενώ όλοι οι άλλοι δεν το έχουν καταφέρει. Το να επαναπαύεται κανείς λοιπόν είναι πάρα πολύ φυσικό. Αν θέλουμε το συγκεκριμένο πρωτάθλημα, που είναι και το πιο δύσκολο που έχουμε συμμετάσχει, αλλά είναι και το ρεκόρ που διακυβεύεται, πρέπει να πάμε ίσως κόντρα και στη φύση του ανθρώπου που είναι το να επαναπαύεται. Αυτό θέλω να είναι πάρα πολύ κατανοητό. Πρέπει να είμαστε συνεχώς έτοιμοι με την ίδια φιλοδοξία και δίψα να δώσουμε το 101% όταν οι άλλοι δίνουν το 100%. Και ειδικά σήμερα σε μια τέτοια έδρα, με τον καιρό που επικρατεί, με τον αέρα που επικρατεί και κόντρα σε μια ομάδα που είναι ομάδα έδρας, είναι πάρα πολύ σημαντικό να ψάξουμε μέσα μας βαθιά. Τι μπορούμε να δώσουμε ακόμη παραπάνω σήμερα, πώς μπορούμε να δώσουμε το κάτι παραπάνω σήμερα. Σήμερα, όποιος παίξει, είτε αυτοί που ξεκινήσουν είτε αυτοί που θα έρθουν από τον πάγκο, ποδοσφαιρικά πρέπει να είναι αλήτες. Πρέπει να είναι αλήτες. Δεν πρέπει να έχουν την παραμικρή ελπίδα. Θα έρθουμε εδώ πέρα στο ημίχρονο και πρέπει να σκεφτόμαστε πώς θα συνεχίσουμε στο ίδιο τέμπο. Όχι πώς θα ξαναγίνουμε ήρωες. Δεν πρέπει να τους δώσουμε ελπίδα, κανένα έλεος. Και ειδικά σε αυτό το γήπεδο, άμα βγούμε νικητές, παιδιά, μεγάλη πιθανότητα να βρεθούμε στην κορυφή. Μεγάλη πιθανότητα να βρεθούμε στην κορυφή. Και ξέρετε ότι άμα ανέβουμε δεν θα πέσουμε ξανά. Πάμε δυνατά. Καραΐσκος. Καραΐσκος με κοντομάνικο. Πάει να περάσει για τον Νάκο, να δούμε αν θα προλάβει εκείνος τον Νάκο. Στη μεγάλη περιοχή θα σπάσει την μπάλα και τον Εμμανουηλίδη. Δεν θα κάνει την επαφή εκείνος με την μπάλα. Η πρώτη υποψία ευκαιρία για την ΠΑΜ. Δεν θα περάσει η πάσα, το κόβει ο Σακαλάκης και πάλι σε πόδια όμως γηπεδούχων. Μια παλιά στο δεύτερο δοκάρι για τον Παυλίδη. Με τον Παλάκογλου εκείνος παίζεται, λέει ο επόπτης. Παυλίδης στο δεύτερο δοκάρι μια σέντρα. Έπεσε εκεί πέρα γιατί κεφαλιά ο Γκβέρο, δεν τη βρήκε την μπάλα, out. Ο Κάρα ίσως θα ψάξει εδώ την παλιά στην πλάτη της άμυνας. Περνάει ο Καμπάκης και αφήνει τον αμυντικό. Και μένει και όρθιος ο Καμπάκης τώρα. Ζητάει και ο Νάκο προς τα πίσω, θα πάρει την μπάλα ο Νάκο. Θα εκτελέσει και έχουμε γκολ! Πολύ ωραία επαφή από τον Καμπάκη. Σπάει την μπάλα στον Νάκο, ο οποίος στο 16ο λεπτό της αναμέτρησης ανοίγει το σκορ. Μπαίνει στα παπούτσια του Χάρη Τάσου, εκτελεί και έχουμε το 0-1 για τους Πορτοκαλί. Εντάξει, η αλήθεια είναι και με το σημερινό αέρα αυτό που ήθελα πάρα πολύ είναι να σκοράρουμε νωρίς, να ξεκινήσουμε καλά, για να μην αγχωνόμαστε σε αυτό το κλίμα. Και ξεκινήσαμε φοβερά. Εντάξει, 1-0 γρήγορα, πάμε να τα κάνουμε περισσότερα. Νάκο τώρα. Τον κυνηγάει ο Φιδάνης, θα τον κόψει. Συνεχίζει με την κατοχή. Ξανά ο Νάκο όμως. Μπαίνει προς τα μέσα τώρα, βοηθάει και ο Καράς. Θα πάρει την μπάλα. Καράς εκτελεί. Πάνω στον Καλογρίδη όμως. Εκτελεί τώρα ο Τολέγκα. Δεν βρίσκει μπάλα κανείς. Εκτελεί τώρα ο Καραγιαννίδης. Μεγάλη επέμβαση όμως από τον Ευσταθιάδη. Όχι, ο Σακαλάκης ήτανε. Σακαλάκης ήτανε στο σουτ.
Δεν θέλει να σκοράρει φέτος ο Σακαλάκης. Εμμανουηλίδης. Ξανά με το τακουνάκι Πολύ υπέροχο για τον ωραία. Καρά. Κακή όμως η δική του πάσα. Λιόλιος κόβει και έχει πάρα πολύ χώρο μπροστά του ο αριστερός μπακ του Ρησίου. Λιόλιος. Κακή η πάσα του. Θα υποφεληθεί από τις κόντες όμως ο Παυλίδης. Κάνει το τάκλινο ο Σακαλάκης. Συνεχίζει ο Παυλίδης. Περνάει υπέροχα από τον Σακαλάκη. Κρατάει ο Παυλίδης μέσα στην περιοχή. Σπάει την μπάλα προς τα έξω. Τσιλουάης. Ανοίγει για τον Κβέρο ξανά Τσιλουάης. Θα σηκώσει την μπάλα. Βγαίνει και ο Γιώτας με τη βοήθεια του αέρα. Γραπώνει την μπάλα και παίζει γρήγορα. Παλάκογλου. Υποστήριξη! Ανοίγει για τον Εμμανουηλίδη. Λείπει ο Λιόλιος τώρα από τη θέση του. Εμμανουηλίδης αφήνει για τον Νάκο. Φάνει την μπάλα μέσα ο Νάκο. Περνάει τον Ευσταθιάδη. Θα πλασάρει. Out. Του έφυγε τον κοντρόλ στην τρίπλα πάνω στον Ευσταθιάδη. Μετράει ως τελική. Η μπάλα όμως πήγε out. Ημίχρονο, εντάξει, ωραίο ημίχρονο, είχαμε ευκαιρίες. 1-0, πάμε να το προτείνουμε. Στο δεύτερο ημίχρονο θα προσπαθήσουν να δημιουργήσουν κλίμα. Αν δεν το έχετε ήδη καταλάβει αυτό. Και επειδή είμαστε μια ομάδα που μας βολεύει γενικά να έχουμε ρυθμό, όσο τους δίνουμε δικαιώματα, ο ρυθμός αυτός να κόβεται, σε συνδυασμό με την νευρικότητα που φέρνουν από την κερκίδα και από τον πάγκο τους και σε συνδυασμό και με τον καιρό που έχει με τον αέρα, δημιουργεί λίγο αναρχία σε εμάς. Μας κοστίζει εμάς αυτό το πράγμα. Δεν πρέπει να το επιτρέψουμε. Δεν πρέπει να παρασυρθούμε στο δικό τους ρυθμό και στη δική τους ενέργεια. Δεν πρέπει να βγαίνουν πρώτοι στην μπάλα, δεν πρέπει να έχουν την πρωτοβουλία του παιχνιδιού ποτέ. Θα μπορούσαμε αυτή τη στιγμή να είχαμε κλειδώσει το μάτς, μπαίνουν με την οτροπία ότι πρέπει να το κλειδώσουμε τώρα τουλάχιστον. Θα μπορούσαμε αυτό το μάτς να το έχουμε κλειδώσει, ειλικρινά σας μιλάω, γιατί είμαστε και πολύ καλύτερη ομάδα και παίζουμε πολύ καλύτερα από αυτούς. 45 λεπτά μπαίνουν με την οτροπία ότι και δεύτερο και τρίτο όσο χρειαστεί να κλειδώσω το μάτς. Αν μπορώ να σκοράρω μέχρι το 20 λεπτό θα το κάνω. Πάμε! Ξεκίνησε το δεύτερο ημίχρονο. Ο Μήτος έκανε την πρώτη επαφή. Ο Παυλίδης θα κάνει τον τάκλινο Καραγιαννίδης και έχουμε πέναλτι. Να δούμε αν είναι μέσα στην περιοχή. Έχει δώσει πέναλτι ο ρέφερι. Το κερδίζει ο Παυλίδης από τον Καραγιαννίδη και σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα η αναγέννηση Ρησίου έχει ευκαιρία να απαντήσει, να ισοφαρίσει. Και ο Γιώτας ετοιμάζεται. Γιαννούτσιος με το αριστερό του πόδι. Έχει την ευκαιρία να ισοφαρίσει ο Γιαννούτσιος. Εκτελεί στον κέντρο της εστίας. 1-1 για το Ρήσιο. Εύστοχη εκτέλεση για τον Γιαννούσιο. Στο 49, αναγέννηση νέου Ρησίου, πάμε 1-1. Ήρθε σε επαφή με την μπάλα ο Γιώτας, δεν απομάκρυνε την μπάλα. Κερδίζει το πέναλτι Παυλίδης, το μετουσιώνει σε γκολ ο Γιαννούσιος. Ρήσιο μπαμ 1-1 στο 49. Μένει κάτω τώρα ο Παλάκογλου, ζητάει φάουλ, πλεονέκτημα αφήνει ο ρέφερι. Βαγγελάκης, Εμμανουηλίδης. Αφήνει για τον Καρά, σέντρα εκείνος, απομακρύνει με το νούμερο 5 ο Καλογρίδης. Ο Φιδάνης, συγγνώμη, και έχουμε κόρνερ για την μπαμ. Έχουμε την εκτέλεση προς τα μέσα. Ο Σακαλάκης όχι καλά στα μέσα, απομακρύνει ο Γιώτας. Τρομερή επέμβαση από τον κίπερ της BAM. Εκτοξεύτηκε ο Γιώτας, είπε όχι στον Καλογρίδη. Δεν πρέπει να κάνει το σουτ. Και έχουμε κόρνερ τώρα για το Ρήσιο. Παλάκογλου. Φέρει μπάλα προς τα μέσα, περνάει η μπάλα από όλους. Το Λέγκα. Περνάει η μπάλα από όλους. Κρατάει ο Λέγκα τώρα, πρεσάρει. Όχι, σέντα ήταν Νάκο με το αριστερό. Εκτελεί. Out. Τεράστια ευκαιρία για την BAM. Να ξαναπροηγηθεί με τον Νάκο, ο οποίος όμως δεν βρήκε δίχτυα. Μεγάλη ευκαιρία που και ο Ίγκλ θα μπορούσε να αφήσει πίσω στον Καρά και ο Νάκο και με σχεδόν καινή αιστεία. Λείπει ο Λαζάρος Παπαδόπουλος να πάρει την πρώτη μπάλα. Ναι. Να ηρεμήσει λίγο το παιχνίδι, κάνει αυτή την ήρεμη δουλειά. Την βρώμικη δουλειά που δεν φαίνεται. Για Τώρα η τον παλιά για Νάκο τον τώρα. Νάκο. Όχι, πέφτει κάτω. Τίποτα λέει ο ρέφερι. Ενώ σηκώνει το σημαίακι ο επόπτης. Να δούμε. Την απόβαση τώρα έχει βγάλει κάρτα ο ρέφερι. Κίτρινη είναι. Το 69. Για να δούμε τον Καράισκο. Ο Ταϊτζόγλου θα το Είδε το πάρει. Out. Καλή ήταν η εκτέλεση. Έλεγχε τη φάση ο Ευσταθιάδης όμως. Ναι. Πάνος. Παίζεται λέει ο ρέφερι. Ταϊτζόγλου και ζητάει και ο Εμμανουηλίδης. Περνάει η μπάλα. Πολύ ωραία. Θα κυνηγήσει ο Εμμανουηλίδης τώρα. Να δούμε αν θα προλάβει. Πατάει και περιοχή ο Εμμανουηλίδης. Ένας μένα με τον Χατζηγεωργίου. Φέρνει την μπάλα στο δεξί. Σπάει την μπάλα προς τα έξω. Κακή επιλογή όμως. Παλάκογλου στο πλάγιο. Καράς. Πάνος. Πάει να αλλάξει παιχνίδι. Ο Χατζηγεωργίου όμως είναι εκεί. Χάνει την μπάλα. Εμμανουηλίδης φέρνει την μπάλα στο αριστερό τώρα. Εμμανουηλίδης αργεί. Κρατάει την μπάλα ο Σταύρος Εμμανουηλίδης. Αφήνει για τον Νάκο δίπλα. Νάκο. Εκτελεί. Out. Κακή εκτέλεση από το center for της BAM. Δεν βρίσκει δίχτυα. Μεγάλη ευκαιρία για την BAM στο 90. Πίσω πάση για τον Ορβανιτίδη. Απέναντι είναι και ο Πάνος. Σηκώνει κεφάλι ο Ορβανιτίδης. Πάει να βρει τον Πάνο τώρα. Με τον Χριστοφόρο εκείνος. Θα πάρει ο δεύτερος στην κεφαλιά. Καράς για τον Νάκο. Απομακρύνει ο Σιμεωνίδης. Και πλάγιο τώρα για την BAM. Έχουμε τη λήξη του παιχνιδιού όμως. Κάτσε ρε φίλε. Δεν κράτησε καθυστερήσεις μέσα στις καθυστερήσεις ο κύριος Αγγελάκης. Λίγη το παιχνίδι. Αναγέννηση Ρησίου BAM 1-1. Εκτός έδρας μάτς στην Άσπα Ακαδημία. Μία φορά
να μην είσαι συγκεντρωμένος, παθαίνεις. Μία φορά. Είναι η κερκίδα, είναι οτιδήποτε άλλο. Μία φορά. Εκείνη τη φορά που λίγο αδράξεις τη μόνη σου, όταν κάνεις τον αθλητισμό τα λάθη δεν συγχωρούνται. Να ξέρετε. Μπορείτε να κάνετε τους μάτιες να κοκορεύεστε μετά το μάτι, να μαλώνετε με τους αντιπάλους, με τους διαιτητές. Δεν με νοιάζει. Αυτή είναι η αλήθεια. Δεν μπορούμε να ζητάμε πρωτάθλημα μέχρι να φυτρώσει μέσα στην ισότητα και να μην επηρεαζόμαστε από τίποτα. Βρείτε την ευθύνη στον καθρέφτη, όχι στους άλλους. Δυνατά. 1, 2, 3, πάμε!